Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, το Inside View. Μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας. Εγκαινιάζονται σήμερα οι νέες εγκαταστάσεις παραγωγής της Παπαστράτος στον Ασπρόπυργο, οι οποίες αποτελούν και μια νέα εποχή για την εταιρεία. Περισσότερα θα μας πει ο Δημήτρης Πεφάνης. Δημήτρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τέτα. Είναι μια μεγάλη μέρα, μια μεγάλη εξέλιξη για την Παπαστράτος, αλλά και γενικότερα για την ελληνική βιομηχανία, καθώς ουσιαστικά μιλάμε για τα εγκαίνια μιας επένδυσης 300 εκατομμυρίων ευρώ, η οποία έχει μεγάλη σημασία όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για τον κλάδο των καπνικών παγκοσμίως. Ας πάρουμε τα πράγματα όμως από την αρχή. Αυτό που γίνεται, έχει γίνει μάλλον στους προηγούμενους μήνες και τώρα εγκαινιάζεται και επίσημα στον Ασπρόπυργο, είναι μια πολύ μεγάλη μετατροπή. Ήταν το εργοστάσιο, το παραδοσιακό εργοστάσιο του Παπαστράτος, το οποίο έφτιαχνε τσιγάρα. Πλέον σταματάει να φτιάχνει τα παραδοσιακά τσιγάρα όπως τα γνωρίζουμε και αντίθετα παράγει μόνο θερμενόμενες ράβδους καπνού, οι οποίες χρησιμοποιούνται και θα χρησιμοποιούνται στα νέα προϊόντα καπνού της εταιρείας, όπως είναι το IQOS. Σημασία αυτή είναι ότι πρώτα απ' όλα πρόκειται για μια πάρα πολύ μεγάλη επένδυση, είπαμε 300 εκατομμύρια ευρώ συνολικά, για αγορά μηχανημάτων αλλά και για πάρα πολλές καινούριες θέσεις εργασίας. Και ταυτόχρονα αυτό που έχει σημασία είναι ότι οι ράβδες αυτές καπνού δεν αφορούν μόνο την Ελλάδα, αφορούν μια σειρά από χώρες σχεδόν σε όλη την Ευρώπη, καθώς στοίχημα της Philip Morris International, που είναι και η μητρική του Παπαστράτος, είναι να προωθήσει αυτά τα νέα προϊόντα καπνού παγκοσμίως. Ήδη στην Ελλάδα το IQOS έχει κερδίσει μερίδιο αγοράς, έχει φτάσει το 2,8 μερίδιο αγοράς συνολικά ανάμεσα στους καπνιστές. Έχουν πουληθεί περίπου 100.000 συσκευές και υπάρχουν και ήδη 25 σημεία πώλησης. Αποκλειστικά σημεία πώλησης στην Ελλάδα. Αυτό όμως που έχει σημασία είναι ότι μιλάμε για ένα πλήρη μετασχηματισμό όχι μόνο της ελληνικής εταιρείας αλλά και της πολυεθνικής. Αυτό που λένε στην Παπαστράτος και έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι θέλουν να φτάσουν σε μια εταιρεία, να γίνει μια εταιρεία χωρίς καπνό, το οποίο είναι πολύ εντυπωσιακό για μια καπνοβιομηχανία και δείχνει γενικότερα πού κινούνται τα πράγματα στον κλάδο και πού θα κινούνται τα επόμενα χρόνια. Ως προς την Ελλάδα, αυτό που έχει αξία είναι το μεγάλο μέγεθος της επένδυσης, αλλά και όπως είχε δηλώσει και στο αποκλειστικά στο Insider.gr ο κύριος Χρήστος Χαραμπαντίδης, ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας, αυτή η επένδυση έχει ανοίξει την όρεξη για ακόμα μεγαλύτερες επενδύσεις, άρα φαίνεται ότι η εταιρεία δίνει χρήματα και θα συνεχίσει να δίνει χρήματα στην Ελλάδα. Ο Ασπρόπυργος θα γίνει ένα κέντρο και έρευνας και ανάπτυξης αλλά και παραγωγής όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά και πανευρωπαϊκά. Οπότε αυτό δείχνει ότι μπορούν και να γίνονται επενδύσεις και να συνεχίζονται να γίνονται επενδύσεις από πολυεθνικές εταιρείες στην Ελλάδα, κάτι που προφανώς το έχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη ο τόπος μας.